στο αγαπημένο μου κορίτσι εδώ. Μπορεί να είναι και το τελευταίο τώρα για το καλοκαίρι. Ναι, για το καλοκαίρι. Ασχέτως ότι εμείς θα κάνουμε χειμερινό μακιγιάζ σήμερα, γιατί υπάρχει λόγος. Και τη ζήτησα να μου κάνει γκρι. Δεν ξέρω τώρα τι σκάλωμα έφαγα. Όχι όμως ποντική που το πλησιάζει, θέλω ελεφαντή. Τέλεια. Καλά θα πάει. Έχει βγει μια πάρα πολύ ωραία σκιά, liquid, από Μάριο. Και δεν πρόφτασα δεν πρόκαμα μάλλον να την αγοράσω. Και τώρα αυτό σχεδιάζουμε. Ορίστε. Δεν μου έστειλε ένα μήνυμα να προλάβω εγώ να την πάρω. Εντάξει τώρα, οκ. Που ξέρεις, δεν σου χαλάω εγώ τέτοια χατήρια. Δεν πειράζει. Καλή, τι θέλω κι εγώ αυτή. Αυτό να ψάχνουμε τώρα τον γκρι το ελεφαντή. Δεν τον γκρι το θα το ποντίκι. πλησιάσουμε. We improvise, αφού είσαι ταλεντάρα. Ναι, εντάξει, αλλά άμα το έχουμε έτοιμο. Δεν πειράζει, θα το καταφέρεις, σταμάτα. Μια χαρά το πετύχαμε. Και βάλαμε και περισσότερο λευκό εδώ στην... Κάτω το φρύδι. Κάτω με φρύδι είναι πάνω. My request. Ωραία τέριαξε. Ωραία, είναι πολύ ωραίο. Θα γράψει και ωραία στη φωτογράφηση. Πολύ μου αρέσει. Πολύ fresh το βλέπω. Και πολύ, Στον τύπο. πολύ καλό. Στον τύπο.